Νέο μεγάλο θαύμα. Οι Άγιοι Παΐσιος και Πορφύριος έσωσαν 19χρονο που ήταν σε κόμμα. Ο Δημήτρης Νικολόπουλος βρισκόταν στην εντατική μετά από πτώση από την ταράτσα του κολυμβητηρίου Ξάνθης. Άφωνοι έμειναν ακόμη και οι γιατροί του νοσοκομείου Καβάλας όταν έγιναν μάρτυρες του θαύματος που επανέφερε στη ζωή το 19χρονο Δημήτρη Νικολόπουλο, για τον οποίο είχε χαθεί κάθε ελπίδα. Ο Άγιος Παΐσιος και ο Άγιος Πορφύριος έσωσαν τον έφηβο που βρισκόταν για 8 ολόκληρες ημέρες σε κομματώδη κατάσταση. Όλα άρχισαν όταν οι απελπισμένοι γονείς άκουσαν από ένα φιλικό του ζευγάρι για τον πατέρα Ιωάννη, εφημέριο του Ιερού Ναού του Αγίου Γεωργίου Κουτσού στην Ξάνθη, που μπορούσε να τους βοηθήσει με το σκουφάκι του Αγίου Παϊσίου. Σκέφτηκα πως ήταν αδύνατο να φέρω τα άμφια του Αγίου Παϊσίου λόγω της μεγάλης απόστασης, καθώς ήταν στην Αλεξανδρούπολη και δεν προλάβαινα. Η καλύτερη δυνατή λύση ήταν να παρακαλέσω την ηγουμένη Άννα από την Ιερά Μονή Αγίου Πορφυρίου, που βρίσκεται στο Γέρακα Ξάνθης, να μου παραχωρήσει το ιερό πετραχύλ του Αγίου Πορφυρίου. Πήγα λοιπόν στην Καβάλα, όπου βρισκόταν το παιδί, και προσευχήθηκα για την υγεία του Δημήτρη. Το αγόρι ήταν παραμορφωμένο, αποκαλύπτει ο πατέρας Ιωάννης. Κατά τη διάρκεια των προσευχών, ρώτησε τις νοσοκόμες και το ιατρικό προσωπικό αν του επέτρεπαν να κουμπίσει το πετραχύλι στο κεφάλι του μικρού Δημήτρη. Εκείνη τη στιγμή προσεύχονταν όλοι. Είπα το Χριστός Ανέστη, καθώς ήταν περίοδος του Πάσχα. Και ενώ υπήρχε πλήρης ησυχία, τα μηχανήματα άρχισαν να κάνουν το γνωστό ήχο. Δηλαδή, σαν να χτυπά συναγερμός, ότι κάτι γίνεται, κάτι συμβαίνει. Ένιωσα ένα κάψιμο στην πλάτη, το οποίο δεν το έχω ζήσει ποτέ ξανά όσα χρόνια είμαι ιερέας, περιγράφει με κατάνοιξη ο ιερωμένος. Φεύγοντας, υποσχέθηκε στους γονείς να φέρει στο μικρό Δημήτρη τα κοιμήλια του Αγίου Παϊσίου, όπως τον ξυλόγλυπτο σταυρό που είχε φτιάξει μόνος του, ένα κομποσχήνι που είχε πλέξει, καθώς και τα άμφιά του, μία πετσέτα προσώπου του, τη ζώνη που φορούσε στη μέση, το σκουφάκι και το γυλαίκο του, τα οποία είχε κληρονομήσει στο πνευματικό παιδί του Αγίου, ο Ανέστης Μαυροκέφαλος. Πράγματι, επέστρεψε με τα άμφια στις 30 Απριλίου και του διάβασε ευχές. Τηλεφώνησε στον πατέρα να περιμένει το θαύμα. Οι γονείς του δεν ήταν εκεί, καθώς οι γιατροί τους είχαν πει να πάνε στο σπίτι και να ξεκουραστούν, λέει ο πατέρας Ιωάννης. Την επόμενη μέρα τον κάλεσε συγκινημένος ο πατέρας του παιδιού Βασίλης Νικολόπουλος. Ο ίδιος διηγείται τι ακριβώς του είπε. Το θαύμα είχε ήδη γίνει. Το παιδί κουνούσε και τα χέρια και τα πόδια του. Οι γιατροί ομολόγησαν ότι είναι απίστευτο αυτό που έχει συμβεί. Οι ελπίδες που του έδιναν ήταν ελάχιστες, καθώς είχε υποστεί βαρύτατες εγκεφαλικές κακώσεις. Ο Δημήτρης ξύπνησε πλήρως και είπαν ότι εγκεφαλικά δεν έχει κανένα πρόβλημα. Ζήσαμε το θαύμα και προσευχηθήκαμε όλοι μαζί. Το παιδί μας σώθηκε, εξομολογείται. Το θαύμα, το οποίο συγκλονίζει τη Βόρεια Ελλάδα, αναρτήθηκε στην ιστοσελίδα του Ιερού Συγχαστηρίου του Αγίου Πορφυρίου, ενώ ο μικρός Δημήτρης μεταφέρθηκε στο κέντρο αποκατάστασης άνιμου στη Λάρισα, καθώς έφερε σοβαρά κατάγματα. Θεία παρέμβαση και σε 22χρονο. Σχεδόν 2 εβδομάδες νωρίτερα είχε γίνει κι άλλο ένα θαύμα, με έναν 22χρονο που νοσηλεύτηκε στο ίδιο νοσοκομείο και αρχικά θεωρούταν κλινικά νεκρός. Βλέποντας το παιδί του να αργοσβήνει, οι γονείς του ζήτησαν να φέρουν το σκουφάκι του Αγίου Παϊσίου και να το σταυρώσουν με αυτό, καθώς δεν είχαν να ελπίζουν παρά μόνο στη θεία παρέμβαση. Οι γονείς γνώριζαν ότι ένα πνευματικό παιδί του Αγίου Παϊσίου από την Αλεξανδρούπολη διατηρεί κοιμήλια του και το παρακάλεσαν να φέρει το σκουφάκι και το γυλαικάκι του Αγίου για να προσευχηθούν για το παλικάρι τους. Έχοντας αναποθέσει τις ελπίδες τους στο Θεό, περίμεναν μόνο ένα θαύμα για να σωθεί. Και αυτό έγινε. Ο 22χρονος που ήταν κλινικά νεκρός ξύπνησε, σηκώθηκε και είναι μια χαρά στην υγεία του. Μάρτυρες του περιστατικού έγιναν μέλη του ιατρικού και νοσηλευτικού προσωπικού του νοσοκομείου Καβάλας, που εξιστόρισαν και στους γονείς του 16χρονου Δημήτρη από την Ξάνθη τι είχε συμβεί μερικές μέρες νωρίτερα με τον 22χρονο, όταν τους είδαν να υποφέρουν. Έτσι ειδοποιήθηκε και ο πατέρας Ιωάννης Μαρέλης. Δόξασι ο Θεός εν της Αγίης αυτού δόξασι.